πίτσες πρωτεϊνικές vegan. Η μία είναι με τυρί και σαλάμι. Τώρα δεν ξέρω, δεν έχω καμία ιδέα πώς θα είναι, δεδομένου ότι είναι και πρωτεϊνικές και vegan. Και η άλλη είναι μια απλή μαργαρίτα. Θα τις ψήσουμε και θα τις δούμε πώς θα γίνουν. Ενημερωτικά όλη αυτή η πίτσα έχει 600 θερμίδες, οπότε μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν ατομική πίτσα για ένα γεύμα. Λοιπόν, ψήσαμε αυτή με το σαλάμι που θέλει περίπου 15 λεπτά σε δυνατό φούρνο. Είναι λεπτή η ζύμη, για να δούμε λίγο τη ζύμη από κάτω. Έτσι εδώ, μυρίζει πολύ ωραία να πω την αλήθεια. Και μένει να τη δοκιμάσουμε. Λοιπόν, για να τη δούμε. Έτσι είναι από κάτω και από εδώ. Για να δοκιμάσουμε. Η σάλτσα είναι full σπιτική. Είναι λες και την έκανα εγώ τη σάλτσα. Και είναι πάρα πολύ ωραία, λεπτή ζύμη, ελαφριά, μ' άρεσε. Για να δούμε και την άλλη. Αυτή είναι σκέτη μαργαρίτα, επίσης λεπτή ζύμη. Για να κόψουμε να δοκιμάσουμε. Για να δούμε. Αυτή είναι πιο ελαφριά, έχει κασεράκι, δεν είναι ιδιαίτερα βαρύ το κασέρι. Η σάλτσα είναι πολύ σπιτική και πραγματικά δεν έχει να ζηλέψει τίποτα απ' έξω, δεν το περίμενα. Λεπτή ζύμη, όποιος τον αρέσει λεπτή ζύμη, θα τον αρέσει σίγουρα η πίτσα αυτή. Οκ, ωραία εντύπωση μου έδωσε.